Περίμενε να σου φέρω μια καρέκλα. Ευχαριστώ, έχω φέρει τη δική μου. Θέλεις βοήθεια για να μπει στο γραφείο? Να σου ανοίξω τον υπολογιστή. Να φωνάξω κάποιον αν θέλεις να στείλεις ένα mail. Μην ανησυχείς, μπορώ να πατήσω το send και μόνη μου. Ξέρεις τι είναι πιο δύσκολο από το να στείλω ένα email? Να φτάσω στο γραφείο χωρίς να σκοντάψω σε καρέκλες και καλώδια. Εθνικό Σχέδιο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας Ελλάδα 2.0 με τη χρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης Next Generation EU.